Μισό λεπτό, σας περνάω αμέσως στο κύριο Ανθόπουλο. Ναι, παρακαλώ. Καλησπέρα, Χριστό. Είδαμε την πρόταση για το The Tourists και είμαστε OK. Προχωράμε. Awesome! Για πού, επιλέξετε προορισμό? Ναι, φεύγετε αύριο για Ρώμη, αλλά θα πρέπει να βρεις συμπαρουσιάστρια. Σε μία μέρα? Πού να βρω συμπαρουσιάστρια σε μία μέρα? Πάρε μια φίλη σου. Μια φίλη μου. Μόλις που καλέσατε δεν αντιστοιχεί σε συνδρομητή. Παρακαλώ, ελέγξτε τον αριθμό κλήσης. Τι θες από τη ζωή μου? Ετοίμασε τη βαλίτσα σου. Τι εννοείς, έξωση? Όχι ρε, ταξίδι, φεύγουμε αύριο. Για πού? Έρχομαι να στα πω από κοντά. Και κάπως έτσι η Ελένη και εγώ βρεθήκαμε να κάνουμε τους τουρίστες. Χρήστος, ο awesome τουρίστας. Αυθόρμητος, γκατζετάκιας, βαριέται τα μουσεία και έχει μια τάση να ξεχνάει τα πράγματά του. Στόχος του να περάσει καλά εκεί που πηγαίνει. Ελένη, η μικρή εξερευνήτρια, οργανωμένη, πρακτική, λατρεύει τα μουσεία, μπορεί να χαθεί στα μαγαζάκια για μέρες. Στόχος της να μάθει τα πάντα για τον τόπο που επισκέπτεται. Έχω μείνει άναυδη. Περπατάς μέσα στο Μετροπολιτικό Κολέγιο και είναι σαν να κινείσαι μέσα στην παγκόσμια επιστήμη. Καλά, εντάξει, με αυτά που δει και εγώ εδώ πέρα στο Μετροπολιτικό Κολέγιο στο Μαρούσι, θέλω να πάω ένα ταξίδι. Κι εγώ θέλω ταξίδι. Θα σε πάω που θες, πες το κίνημα. Θέλω Θιβέτ, Ιμαλάια, στις υψηλότερες κορυφές του κόσμου. Εγώ θα πάω Ρώμη. Άμα θέλεις, έρχεσαι. Άκου Θιβέτ. Σκέψου να ταξιδεύεις 5 το πρωί και να έχεις αγωνία για τις μεταφορές σου, τα εισιτήρια, το ξενοδοχείο. Εμείς πάλι, επειδή δεν θέλουμε να το σκεφτόμαστε, εμπιστευόμαστε το ταξιδιωτικό γραφείο Γκρέφης. Και απλώς απολαμβάνουμε τα ταξίδια σε κάθε γωνιά του κόσμου. Ρώμη. Ωραίες φινετσάτες γυναίκες, εξαιρετικός καφές, νύχτα στα μονοπάτια της Τραστέβερε, μονομάχη, Ιλουμινάτι και ο φίλος μου ο Μανολάς για μπαλίτσα σπίτι του. Ρώμη, η αιώνια πόλη. Ιστορία, αρχιτεκτονική κομψότητα, Φοντάνα ντι Τρέβι, Πάνθεον, Φελίνη, Αντωνιόνι, Τσινετσιτά, βόλτα με Βέσπα. Κι ας είναι με το Χρήστο. Sono un presentatore la Grecia. Awesome. Πρώτη μας στάση, το πάρκο Βίλα Μπορκέζε, που έρχεται σετ με λίμνη και ναό αφιερωμένο σε Έλληνα θεό. Τι είναι αυτό? Αυτό λοιπόν είναι μια τεχνητή λίμνη, η οποία δημιουργήθηκε στο τέλος του 18ου αιώνα. Κάτσε, ξέρω κι άλλα. Ο ναός αυτός στη μέση είναι ναός αφιερωμένος στον Ασκληπιό. Πάμε, βαρκάδα, ρομαντικά. Είμαστε εδώ στην τεχνητή λίμνη της Βίλας Μπορκέζε και περνάμε φανταστικά. Έλα κουπί. Είσαι τρομερός. Δώσε. Είναι υπέροχα, πραγματικά. Βέβαια, έχω κάνει όλη τη χαμαλοδουλειά. Τέλεια είναι ρε. Σου πάει πάρα πολύ. Σε πάω αρκά.
τώρα. Δεν ξέρω τι θα κάνεις να μου ξεπληρώσεις. Λοιπόν, είναι μια πολύ καλή πρόταση να έρθετε εδώ πέρα και να βάλετε το κορίτσι σας ή τη φίλη σας να τραβήξει κουπί. Γιατί εμείς τραβάμε κουπί όλο τον άλλο χρόνο. Δεν είναι πάπια, ρε. Γλάρος είναι. Από πού είσαι, από βουνό? Ναι. Δεν ξέρει, παιδιά, ότι αυτό είναι γλάρος. Βγαίνει βαρκούλα του ψαρά από τη Βίλα Μπορκέζε, Μπορκέζε, από τη Βίλα Μπορκέζε του ψαρά. Ωραία, Πολύ κούραση αυτή η βάρκα. Ναι, φαντάζομαι. Μήπως η κούραση σου έχει ανοίξει και την όρεξη? Γιατί έχεις τίποτα καλό? Κάτι έχω. Πίτσα? Όχι. Μήλο. Ωραίο. Καλύτερο. Ναι. Για μένα που κουράστηκα. Μετά τη βαρκάδα, βόλτα με αμαξάκια για να χαζέψουμε αξιοθέατα. Φοβερό αυτό το άγαλμα, Ναι, είναι ο Τζουζέπε Γκαριμπάλτι. Είναι μεγάλος επαναστάτης, Ιταλός, και έχει φτιάξει το άγαλμά του έτσι με πλάτη στο Βατικανό για να τους πάει κόντρα, Τέλος πάντων, εδώ που είμαστε τώρα που με έφερες? Ας τα γάλματα. Gianicolo. Gianicolo! Εμένα πλατεία. Μου θυμίζει λίγο Λικαβητό εδώ. Ναι, επειδή βλέπεις πανοραμικά όλη τη Ρώμη. Κοίτα, πιάτο. Καλά, Το βλέπεις αυτό, το κανόνι. Ξέρεις τι θα γίνει? Για πες. Θα κάνει μπαμ! Θα κάνει μπαμ. Ναι. Τι ώρα? Σε 5 λεπτά. Ξέρεις γιατί θα κάνει μπαμ? Για πες. Γιατί όταν κάνει μπαμ στις 12 η ώρα συγχρονίζονται όλα τα ρολόγια και χτυπάνε οι καμπάνες. Παραγωγάρα, ρε φίλε! Άστο δηλαδή, έχει ξεφύγει η κατάσταση. Έτοιμοι. Α, πήραν θέση. Λες να βαρέσει πολύ. 3, 2, 1, βάρεσε. Πάμε να δούμε τις καμπάνες από κοντά καλύτερα. Ναι, όλες, Τέλεια. Καφεδάκι, παγωτό. Φύγαμε! Ο Θερβάντες έλεγε «Όταν είσαι στη Ρώμη, κάνε ό,τι και οι Ρωμαίοι». Έτσι και εμείς συνεχίζουμε τη βόλτα με τη Βέσπα και σε λίγο θα πάμε για καφέ. Τέλεια! Αυτοί είμαστε. Έλα. Κατέβα να βγάλουμε φωτό. Κράτα. Τεράστια παραγωγάρα. Πρέπει να το βγάλεις να το σηκώσεις πολύ ψηλά. Πάρω το κεφάλι. Έτοιμοι. Κάτι πήρε το αυτί μου ότι τον ακριβότερο Έλληνα ποδοσφαιριστή της Ευρώπης, την πρώτη φορά που τον δοκίμασαν, του είπαν ότι δεν κάνει για επαγγελματίας ποδοσφαιριστής και τον απέρριψαν. Έμαθα επίσης ότι δεν αλλάζει την Άξο με κανένα άλλο μέρος του κόσμου. Πήρε το αυτί μου ότι ο Μανολάς, ναι, ο Μανολάς είναι καλός στο μπάσκετ. Ποιος σου πήρε την πρώτη σου μπάλα και τα πρώτα σου παπούτσια? Κοίταξε, θυμάμαι ποδοσφαιρικά παπούτσια που τα έσκιζα ανά 3 μέρες. Μου έπαιρνε ο συγχωρεμένος ο παππούς μου, ο Κώστας ο Λατίνας. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι η μητέρα μου είπε ότι η πρώτη λέξη κρατούσα μια μπάλα και είπα γκολ, λέει, η πρώτη μου λέξη. Δεν είπα μαμά, μπαμπά, είπα γκολ. Είπες γκολ, η πρώτη σου λέξη ήταν γκολ. Ναι, πάντα κάτι μέσα μου έλεγε ότι θα γίνω ποδοσφαιριστής. Αν και στο σχολείο τα πήγαινα αρκετά καλά, γιατί έχω περάσει και στο πανεπιστήμιο, έχω τελειώσει 2 γλώσσες. Α, ναι. Ναι. Ήταν και ο θείος μου ποδοσφαιριστής και πήρα από εκεί το έναυσμα. Δόξα τω Θεώ, όλα πήγαν καλά και αυτή τη στιγμή είμαι σε ένα αρκετά καλό επίπεδο. Τον ξεπέρασες τον δάσκαλο?
τον μεγάλο Μανολά. Τι να σου πω, ο θείος μου έκανε μια καριέρα στο ελληνικό πρωτάθλημα, γιατί τότε τα χρόνια εκείνα δεν γινόντουσαν οι μεταγραφές. Ήταν για μια 20ετία ο καλύτερος Έλληνας όλων των εποχών για μένα και αμυντικός. Και αυτή τη στιγμή είμαι κι εγώ σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο, αντάξιο στο επίπεδό του και είμαστε δύο αξιώτες που έχουμε κάνει την άξιο για την Ελλάδα περήφανη. Είσαι καλός σε κανένα άθλημα γενικά πέρα από την μπάλα? Ναι, πιο καλός ήμουνα στο μπάσκετ. Φοβερό! Για μένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο παίζει η οικογένεια. Δηλαδή από την πρώτη στιγμή εμένα οι γονείς μου δεν με αφήσανε ποτέ. Ο πατέρας μου που είναι έφορας στην Άξο παρέτησε τη δουλειά του στην Άξο, πήρε απόσπαση, ήρθε στην Αθήνα. Η μητέρα μου ήταν δασκάλα αγγλικών, ήρθε στην Αθήνα για να είναι μαζί μου. Για να φτάσω σε αυτό το επίπεδο, εγώ δούλευα συγχρόνως με το σχολείο, έκανα και 3 προπονήσεις την ημέρα. Δηλαδή πήγαινα στα φροντιστήρια, τελείωνα το φροντιστήριο. Είχα πάει πριν την προπόνηση. Πήγαινα στο φροντιστήριο, τελείωνα το φροντιστήριο, πήγαινα μετά σε έξτρα προπόνηση. Αλλιώς δεν γίνεται. Θέλει πάρα πολλές. Θέλει πολύ σκληρή δουλειά. Θέλει σίγουρα παιδεία από το σπίτι και στήριξη από τους γονείς. Βέβαια. Έτσι δεν είναι? Βέβαια. Εντάξει, η κατάστασή μου είναι τραγική. Πάλι ξέχασα τα μισά πράγματα στην Αθήνα. Ευτυχώς που με ένα κλικ στο electroholic.gr τα gadgets για το επόμενο ταξίδι θα είναι στην ώρα τους. Πού είσαι ρε Χρήστο, μια ώρα σε περιμένω να φύγουμε. Κάτσε, κάνω παραγγελία και φεύγουμε. Ο Hans Christian Andersen έλεγε για τη Ρώμη ότι είναι σαν βιβλίο παραμυθιών. Σε κάθε σελίδα συναντάμε ένα θαύμα. Το επόμενο θαύμα που επιμένει να μου δείξει η Ελένη είναι το θρυλικό Πάνθεον στο κέντρο της πόλης. Ωραία, ήρθαμε Πάνθεον και... Τι και, θα μπορούμε να το δούμε. Δεν υπάρχει περίπτωση, βαριέμαι. Από τώρα βαριέσαι, μου δίνουν πάρα αυτά τα μνήμια. Δεν... Ωραία, λοιπόν, θα στο κάνω διασκεδαστικό. Να δεις, θα σου αρέσει. Περίμενε. Ιλουμινάτι. Ψήνομαι φουλ! Λοιπόν, θα δούμε μερικά από τα πιο σημαντικά μνημεία της Ρώμης, ακολουθώντας την πορεία που ακολούθησε ο καθηγητής Λάγκτον στο βιβλίο του Νταν Μπράουν. Πω, τέλειο! Μουστάρεις. Αυτή είσαι! Αυτό θα κάνουμε. Τέλεια! Πάμε μέσα τώρα. Το κυνήγι θησαυρού του Λάγκτον ξεκινάει από εδώ, από το Πάνθεον. Γιατί έρχεται να βρει τον τάφο του Ραφαήλ Σάντι. Εδώ που βρίσκεται μέσα στο Πάνθεον. Πάμε να το βρούμε. Το Πάνθεον ήταν αρχικά ένας ναός για όλους τους θεούς. Αλλά μετά τον 7ο αιώνα μετατράπηκε σε χριστιανική εκκλησία, σε χριστιανικό ναό. Θεωρείται ο μεγαλύτερος χιτός θόλος όλου του κόσμου. Ραφαήλ Σάντι. Και εδώ καταλαβαίνει ότι ήρθε τζάμπα και ότι κανονικά πρέπει να βρει τον τάφο που έχτισε και όχι που πέθανε. Ωραία, σούπερ. Βρήκαμε τον τάφο, πού πάμε τώρα? Πορώθηκες λίγο, Φουλ. Είναι μια εκκλησία που έχει αρχιτεκτονική μπαρόκ και ουσιαστικά αυξήθηκε η επισκεψιμότητά της εξαιτίας του βιβλίου αυτού και κυρίως της ταινίας. Άγγελοι και δαίμονες του Νταν Μπράουν. Επειδή ο Λάγκτον έρχεται εδώ πέρα για να αναζητήσει το στοιχείο της φωτιάς σε ένα έργο του Μπερνίνι. Το έργο αυτό του Μπερνίνι λέγεται «Η έκσταση της Αγίας Τηρεσίας» ή αλλιώς της Σεν Τερέζ. Και αυτό είναι το στοιχείο της φωτιάς. Εδώ πέρα λέει ότι τελικά ο Λάγκτον
δεν έπρεπε να ψάξει τον τάφο του Σάντι. Έκανε λάθος. Κατάλαβε ότι έπρεπε να ψάξει για τον τάφο που κατασκεύασε ο Σάντι στον αρχιτέκτονας. Και ο τάφος είναι μέσα στο παρεκκλήσι των Κίτζι. Εκείνο εκεί είναι. Ναι. Παρεκκλήσι που είναι η τάφη των Κίτζι, το έχει φτιάξει ο Ραφαήλ. Ο θόλος πάνω είναι όλος ψηφιδωτός και δείχνει το Θεό και τους πλανήτες. Γύρω είναι όλοι οι πλανήτες και ο ήλιος. Τους πλανήτες τους κινούν άγγελοι. Και εδώ πέρα βρίσκουμε το στοιχείο της γης, σύμφωνα με το Ιλουμινάτι. Αρχικά ήρθαμε να δούμε το στοιχείο του νερού που υπάρχει. Ναι. Είναι χαρακτηριστικό της πλατείας τα 3 συντριβάνια. Το μεσαίο είναι το μεγαλύτερο συντριβάνι που το έχει φτιάξει ο Μπερνίνι. Ναι. Και ουσιαστικά είναι μία ένωση των 4 μεγάλων ποταμών που είχε στην κατοχή του ο Πάπας. Θα σου πω και ένα κουτσομπολιό της εποχής. Βασικά, κουτσομπολιό, μύθο τέλος πάντων. Αυτή είναι τα 4 γάλματα που, όπως σου είπα, αντιπροσωπεύουν τους 4 ποταμούς. Ο μύθος λέει λοιπόν ότι ο Μπερνίνι που έφτιαξε αυτό το συντριβάνι με τον Μπορομίνι που έφτιαξε αυτή την εκκλησία ήταν οι μεγαλύτεροι γλύπτες και φυσικά ανταγωνιστές. Οπότε, αν παρατηρήσεις τα αγάλματα, βλέπεις ότι κανένα άγαλμα δεν κοιτάει την εκκλησία. Και λένε ή κρύβονται ή κοιτάνε από εκεί, είναι έτσι με κλειστά τα μάτια. Και λένε λοιπόν ότι το έκανε επίτηδες ο Μπερνίνι για να μην βλέπουν την ασχήμια αυτής της εκκλησίας. Είναι πολύ δυνατός ο Μπερνίνι. Ναι. Μπράβο Μπερνίνι, αγόρι μου. Ναι, βέβαια είναι μύθος, γιατί πρώτα φτιάχτηκε το συντριβάνι και μετά η εκκλησία. Μύθος μου λες. Ναι. Είχα ακούσει πολλά για τον Δημήτρη Κορομιλά. Είναι ένας από τους σημαντικότερους Έλληνες αρχιτέκτονες και εικαστικούς που ζουν στη Ρώμη τις τελευταίες δεκαετίες. Έχει επιμεληθεί μερικά από τα ομορφότερα σπίτια στη Ρώμη, έχει σχεδιάσει κοσμήματα και ρούχα για διεθνείς οίκους, έχει διοργανώσει μερικές από τις σημαντικότερες εκθέσεις τέχνης στην Ευρώπη. Η συνάντησή μας σε μία από τις ομορφότερες πλατείες της Ρώμης μόνο τυχαία δεν ήταν. Κύριε Δημήτρη, πέστε μου. Θέλω να μας πείτε πού βρισκόμαστε. Άρα βρισκόμαστε στο κέντρο της Ρώμης, στο κέντρο της Ρώμης, που λέγεται Piazza del Popolo, πλατεία των δέντρων Λεύκας, που δεν υπάρχουν πια. Δεν βλέπω καμία. Ναι, δεν υπάρχει πια. Μιλάμε για πριν από 1000 χρόνια περίπου. Φαντάζομαι είναι από τα αγαπημένα σας μέρη εδώ πέρα αυτή η πλατεία. Αυτό είναι το αγαπημένο μέρη, διότι μαζεύει πάρα πολύ αρχιτεκτονική ταυτόχρονα σε ένα χώρο δομημένο, ας πούμε. Εδώ τελειώνει η Ρώμη, εκείνη η πόρτα στο βάθος, αν τη βλέπετε, είναι η πόρτα del Popolo. Και από εκεί πέρα αρχίζουν οι μεγάλες έξοδοι από τη Ρώμη, Βία Φλαμίνια κτλ. Που πάνε βορρά και αναλόγως τώρα. Μερικά πάνε και Ελλάδα. Πόσα χρόνια είστε στη Ρώμη, από πότε έχετε έρθει? Το 68, 17 Αυγούστου. Πόσο χρονών ήσασταν? 22. 22. Ναι. Και από τότε ήρθα κατά λάθος εδώ. Από το Λονδίνο με στείλανε για να κάνω μια μικρή δουλειά αρχιτεκτονική. Και την ερωτευτήκατε τη Ρώμη. Και λέω, καλά τώρα, εγώ τι κάνω στο Λονδίνο, τρελάθηκα τελείως δηλαδή. Η αρχιτεκτονική είναι εδώ. Εκεί είναι αντίγραφα και όχι σπουδαίες φύσεως, ας πούμε. Θέλω να μου πείτε, να μου χαρακτηρίσετε με μία λέξη τη Ρώμη. Με μία λέξη? Δεν χαρακτηρίζετε. Με μία φράση. Και να βάλεις ένα επίθετο. Ένα επίθετο, οτιδήποτε. Λοιπόν, είναι η αιώνια πόλη. Τελεία. Είναι απολύτως η αιώνια πόλη. Αν είστε δημιουργικό άτομο, τον περισσότερο χρόνο το καταναλώνετε δημιουργώντας ή σκεπτόμενος δημιουργία. Δεν το καταναλώνετε με τους ανθρώπους, τους υπόλοιπους. Εμένα στο εξωτερικό ξέρετε τι μου λείπει πάρα πολύ όταν πηγαίνω. Τι? Ο ελληνικός καφές. Το έχω στο σπίτι, μου έφερα ένα φαγγελάκι λουμίδι εκεί. Λουμίδι έχω φέρει. Θα φτιάξω ένα και θα συνεχίσουμε να τα πούμε με τον καφέ. Τελικά οι Έλληνες είμαστε ιδιαίτερη περίπτωση. Ανταμώνουμε, συζητάμε, θυμόμαστε, ονειρευόμαστε και έτσι απλά δημιουργούμε σχέσεις από καλό χαρμάνι.
έκαστος στο είδος του. Ήρθα να σας κεράσω έναν ελληνικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εξαιρετική ιδέα. Στη Ρώμη να πεις ελληνικό καφέ είναι σχεδόν αδύνατο, ναι. Γι' αυτό τον φέραμε εδώ. Αλλά στην Βενετία μπορεί να πεις. Έχει. Έλα. Τώρα σιδερώνω και κατεβαίνω. Περίμενε, μη φύγεις. Μείνετε μαζί μας για να κάνουμε μια βόλτα στα θρυλικά στούντιο της Cinecittà. Να φτιάξουμε αυθεντική ιταλική πίτσα και φυσικά για το δεύτερο μέρος της συνέντευξης του Κώστα Μανολά. Πάνω απ' όλα όμως, μείνετε για να δείτε γιατί η Ελένη πλήρωσε διπλή τιμή για το καφέ της. Cinecittà, η πόλη του σινεμά και των ονείρων. Το Hollywood της Ευρώπης. La Dolce Vita, Φελίνη και Μαστρογιάννη. Κάποτε στη Δύση και Κλαούντια Καρντινάλε. Κλεοπάτρα, Καζανόβα, Μπεν Χουρ. Συμμορίες της Νέας Υόρκης, τα πάθη του Χριστού. Ένα κομμάτι ιστορίας της αιώνιας πόλης που γεννήθηκε στα χρόνια του φασισμού, αλλά άφησε τη σφραγίδα του στο πάνθεον του παγκόσμιου κινηματογράφου. Λοιπόν, θα σου κάνω ένα τεστ. Θα σου λέω ταινίες και θα μου λες ποια ταινία έχει γίνει εδώ πέρα στο Cinecittà, Gladiator. Όχι. Δεν είσαι σίγουρος. Εγώ δεν ξέρω, λέω τώρα. Όχι. Ελένη της Τρίας. Ναι. Καζανόβα. Ναι. Game of Thrones. Όχι. Gangsters of New York. Όχι, το πες στην τύχη αυτό, κάνε έτσι. Όχι. Υπάρχει. Αλήθεια. Έχει εδώ πέρα, ναι. Ναι, αλλά οι πιο γνωστές ταινίες είναι το Ben Hur, ναι. που δεν με ρώτησες, Ρωμαίος και Ιουλιέτα, ναι, θα τα έλεγα. Κλεοπάτρα. Μου κλέβεις ατάκες. Κλεοπάτρα. Ποια είναι αγαπημένες από αυτές τις ταινίες? Ben Hur. Κυρίως επειδή το βλέπω κάθε χρόνο το Πάσχα. Παίζει τη Μεγάλη Εβδομάδα, κάθε Μεγάλη Παρασκευή. Αν δεν παίξει Ben Hur, δεν είναι Μεγάλη Παρασκευή. Ξέρεις πως αλλιώς λέγεται η Cinecittà? Και το παρατσούκλι της. Πώς? Το Hollywood του Τίβερη. Και μια διάσχενη σκηνή από τον Dolce Vita έχει γυρίσει εδώ πέρα. Ναι, στο στούντιο νούμερο 5 που περάσαμε. Α, εκεί. Ναι, γυρίστηκε μια μεγάλη σκηνή από την ταινία, γιατί στην αρχή ενώ είχαν φτιάξει στο δρόμο μέσα στη Ρώμη να γυρίσουν, είχαν τεράστια προβλήματα. Γιατί από τη μία είχαν πάρα πολύ βαρύ εξοπλισμό και δεν μπορούσαν να το κουβαλάνε συνέχεια με την αλλαγή του φωτός και να τα φτιάχνουν. Και από την άλλη υπήρχαν καταστήματα που λειτουργούσαν και ζητάγανε υπέρογκα ποσά για αποζημίωση για τις ώρες που κλείνανε για να γίνει το γύρισμα. Οπότε συνέφερε καλύτερα να το φτιάξουν μέσα σε ένα στούντιο. Και ποιος έκανε τα στούντιο, ποιος τα δημιούργησε? Ποιος τα δημιούργησε? Ο Μουσολίνι. Ξέρω κι εγώ κάτι. Τσουπ, Ιερουσαλήμ. Φοβερό, Είναι σαν να είμαστε εκεί, έτσι. Ο ναός είναι ακριβώς. Τι μας είπε γυρίστηκε εδώ πέρα? Τα πάθη του Χριστού, ένα κομμάτι τους. Και το άλλο στη Ματέρα. Ναι. Όλο, που είναι σκηνικό. Και εδώ πέρα γυριστήκαν και άλλες σκηνές, αλλά διάσπαρτες μέσα στα στούντιο. Αυτός ο ναός είναι ο μοναδικός που έπρεπε να φτιάξουν ακριβώς όπως είναι στην πραγματικότητα. Τι να μας πει και ο Γκρέκορι Πεκ? Εγώ έχω βαΐτσου, καλύτερη βέσπα και ξέρω να βάζω χέρι καλύτερα από αυτόν. Δεν ξεφτιλίζομαι εγώ στη βαΐτσου. Ορίστε. Το στόμα της αλήθειας. Το στόμα του προσωπείου κλείνει μόνο όταν ένας ψεύτης βάλει μέσα το χέρι του. Για δοκίμασε. Δεν μπορώ. Φοβάμαι. Δεν το βάζω. Βάλτε εσύ πρώτα. Κανένα πρόβλημα. Βρήκα μια ιστοσελίδα, ενώ είμαστε στην πληροφορική στο σχολείο, βρήκα μια ιστοσελίδα ότι έβλεπα ότι οι ΑΕΚ έκαναν ένα κάμπ και δοκιμάζανε παιδιά. Και έτσι δηλώνω συμμετοχή εγώ και πάω στους γονείς μου και λέω: Κοιτάξτε, λέω, φεύγω, λέω, έχει ένα κάμπ, λέω, πάω να δοκιμάσω. Έτσι, στα καλά καθούμενα, λες, τι να κάνω. Έρχονται μαζί μου, δοκιμάζομαι, φεύγω, το καλοκαίρι με παίρνουν και μου λένε: Σε πήραμε. Σε παίρνουμε. Τόσο απλά. Μετά από ένα χρόνο, ενώ έχω κάνει μια πάρα πολύ καλή χρονιά, μου λένε: Δεν είσαι έτοιμος για να πας παραπάνω. Ωραία, εντάξει, λέω, φεύγω. Φεύγω και πάω και δοκιμάζω στο Θρασίβουλο, καλή του ώρα ο Σάκης ο Τσιόλης, που δοκιμάστηκα, του λέω:
ευχαριστώ και όλα αυτά, λέω για την προπόνηση, φεύγω. Μου λέει όχι, λέει αύριο λέει, υπογράψεις επαγγελματικό συμβόλαιο. Με μια προπόνηση. Πολύ απλή ακούγεται η ιστορία σου. Κι όμως, πήγα μόνος μου με ένα ταξί, εγώ θυμάμαι. Αλλά έχεις τρέλα, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δηλαδή, προσπάθησες. Είσαι αυτοπεποίθηση δηλαδή σε όλο αυτό το κομμάτι. Πολλοί δεν έχουν. Και αυτό είναι ένα μήνυμα που πρέπει να περάσουμε. Δεν πας πουθενά. Τα λεφτά δεν νομίζω ότι είναι ένα πράγμα που πρέπει να αλλάξει τον άνθρωπο. Δηλαδή, το να γίνεις πλούσιος ή το να γίνεις κάποιος επιτυχημένος που να έχεις φήμη, δεν νομίζω ότι είναι ο λόγος ότι πρέπει να αλλάξεις χαρακτήρα και να ξεχάσεις τα παλιά. Οπότε ένα ωραίο μήνυμα που μπορούμε να περάσουμε είναι ότι δεν πρέπει ποτέ να την ψωνίσεις ό,τι δουλειά και αν κάνεις. Ποτέ, όχι. Πώς είναι η ζωή στη Ρώμη? Αυτό που βλέπετε. Έχω ένα ωραίο σπίτι, έχω την οικογένειά μου, τα παιδιά μου, τη γυναίκα μου, όλους εδώ, του φίλου μου και εγώ είμαι αυτό. Είμαι σπίτι, προπόνηση, σπίτι, κάποιες φορές για φαγητό έξω. Είναι πολύ απλή η ζωή μου. Δεν έχω αλλάξει καθόλου. Πώς αντιμετωπίσανε οι οπαδοί της Ρώμα? Είσαι ο Έλληνας δηλαδή όταν βγαίνεις έξω? Όχι, δεν σου χαρίζει κανένας τίποτα στο ποδόσφαιρο. Πρέπει να αποδείξεις για να σε εκτιμήσουν. Τι ομάδα είσαι από ελληνικές? Από ελληνικές αυτή τη στιγμή είμαι Ολυμπιακός. Ολυμπιακός. Ούνα φάτσα, ούνα ράτσα είμαστε ή όχι? Μπορώ να πω ότι έχουμε αρκετά κοινά σημεία, ναι. Έχουμε. Ναι. Έχεις φίλους από το χώρο? Όλους. Κάποιον που μιλάτε συχνά τέλος πάντων? Ο πιο καλός μου φίλος είναι και κουμπάρος μου είναι ο Δημήτρης ο Σιώβας. Που μιλάμε καθημερινά. Ένα ξέρετε παιδί, μου βάφτισε και την κόρη μου, του βάφτισα εγώ το γιο του. Αν τελειώσει όλο αυτό, πώς φαντάζεσαι τη ζωή σου? Η Νάξος είναι, για μένα είναι ο παράδεισος. Για μένα. Ναι. Εκεί πάω πάντα. Από μικρό παιδί που έμενα εκεί μέχρι 16 χρονών, έμενα πάντα εκεί. Και εκεί θα γυρίσω. Και η γυναίκα σου από την Άξο είναι? Η γυναίκα μου από την Καλαμάτα. Και ψήνεται να τη συνάξω, τη ρώτησες ή τώρα το συζητάμε? Τα έχουμε συζητήσει. Και είναι οκ, Βεβαίως. Δυσκολότερος αντίπαλος? Ο Ιμπραήμοβιτς. Ιμπραήμοβιτς, Και λόγω ύψους και δύναμης. Αν και έχω παίξει με το Μέση, αλλά σαν σεντερφόρ είναι ο Ιμπραήμοβιτς, ναι. Ο Ρονάλντο? Τον έχουμε τον Ρονάλντο. Καλώς είναι φαινόμενο, είναι ο άνθρωπος, αλλά για μένα ο Ιμπραήμοβιτς με δυσκόλεψε παραπάνω. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πραγματικά σε ευχαριστούμε. Καλά, μας δέχτηκες εδώ στο σπίτι σου στη Ρώμη. Καλή συνέχεια σε όλους την πορεία. Θα τα ξαναλέμε εμείς. Πιστεύω να τα ξαναπούμε για κάποια φάση και στο γήπεδο λίγο, γιατί είμαι πολύ δυνατός, είμαι και αριστερός. Οπότε τα λέμε στο γήπεδο. Ήρθαμε Φοντάνα Ντι Τρέβι! Το νούμερο 1 στην Τριβάνη σε όλο τον κόσμο. Τι τζίρο κάνει το χρόνο, πες μου? Κάτσε να μαντέψω. Σου δίνω 3 επιλογές. 100.000 ευρώ, 500.000 ευρώ και 1 εκατομμύριο ευρώ. Θα πω 1 εκατομμύριο ευρώ για τη μελάτη. Όχι ρε, απίστευτο, εντάξει. Τώρα μαζεύουν, είναι φοβερό, δεν υπάρχει. Δεν τα μαζεύουν, τα σπρώχνουν προς τα μέσα για να κάνουν χώρο για τα επόμενα. Σκέψου πόσα πέφτουν τη μέρα. Πες μου λίγο, επειδή είσαι πολύ διαβασμένη και τα ξέρεις αυτά τα πράγματα, ναι. Τι σημαίνει το Φοντάνα Ντι Τρέβι? Το Φοντάνα σημαίνει συντριβάνι. Ναι, Ντι Τρέβι, κοίτα, θα το σκεφτώ λίγο, το βγάλω έτσι στο μυαλό μου. Πρέπει να βγαίνει από το... Τρεβίε! Τρεις δρόμοι. Επειδή έρχονται 3 δρόμοι, ένας από εκεί και ένας από εκεί. Βέβαια έχει άλλους 2, έναν από εκεί και έναν από εκεί, αλλά δεν τους θέλουμε. Τέλεια. Γιατί μεγάλη είναι αυτή. Ποσειδώνας, πάνω είναι 4 εποχές. Και επίσης κάτι που δεν ξέρει ο κόσμος, ούτε εσύ είμαι σίγουρη. Ναι. Δεν είναι κτίριο. Τι είναι? Είναι απλά μία πρόσωψη. Τέλεια, φέρ' το κέρμα. Από εδώ το πετάξεις. Από εδώ το πετάξουμε. Μην πετύχεις τον άνθρωπο στο κεφάλι. Όχι ρε, μια χαρά. Ορίστε. Θέλω να κάνουμε εκπομπή μόνος μου, χωρίς την Ελένη. Θα κάνω και εγώ την ευχή. Ελπίζω να μην βγει η ευχή του Ανθόπουλου. Να δούμε τώρα ποιο θα βγει. Λοιπόν, με έκοψε.
Πάμε να φάμε. Πάμε. Διάλειμμα. Εδώ, πίτσα. Εδώ. Ναι. Πες. Salve, sono Cristo. Tue pizzaiolo. Oh, voglio fare una pizza. Oh, grazie. Δεν μου την άνοιξε. Εσύ θα την ανοίξεις. Ναι, ρε. Εσύ θα την ανοίξεις. Είμαι πολύ δυνατός. Στο τέλος θα τη φας, Εννοείται. Έχει μανιτάρι. Θέλω να πάρω κι εγώ λίγο. Εγώ βάζω 2 ιές. Θα την κάνω την δικιά μου λίγο αγροτική. Μανιτάρι δεν θα βάλω γιατί εγώ δεν τρώω. Ωραίος. Να σου πω, δεν θα φας τη δικιά μου μετά όμως, Τη δικιά σου θα φας. Βλέπετε ποιος είναι ο επαγγελματίας. Το έδειξε μία φορά, το έβγαλα. Ποιος είναι επιχειρηματίας και ποιος είναι καλλιτέχνης. Δεν τρώγεται αυτή η πίτσα. Πρώτα απ' όλα πώς την κόβεις και τα σχήματα, τράγω. Αυτό είναι το μυστικό, ρε. Να κάνουμε μια διαφορετική πίτσα. Ωραία. Εγώ την κάνω καρδούλα. Ναι, αυτό θα κάνει τη διαφορά. Σου κρέμεται. Έτσι το κάνει ο κόσμος. Οπ. Οκ. Θέλω πολύ να δω πώς θα τη βάλει. Την έβαλες. Η καμένη μούρη. Η καμένη μούρη. Καμένη πίτσα. Πάνω στο πιάτο βάλει, στο πιάτο. Εντάξει, ήδη... Εσύ μου την έκαψες. Δεν την έκαψα εγώ. Αφού δεν μπορείς να τη βγάλεις. Ναι, καλά τώρα. Να δούμε τι άλλη δικαιολογία θα βρεις. Κοίτα τη δικιά μου, τι ωραία που είναι. Λοιπόν, άργησε να μου τη βγάλει και κάηκε, επίτηδες. Πείτε μας, ποια τρώγεται τώρα, ποια θα τρώγατε, ποια είναι πιο ωραία. Ποια φαίνεται πιο γευστική και σωστή. Πιο λαχταριστή είναι η κουβέντα. Αυτή, αλήθεια λες. Αυτή είναι σαν και καμένο λιμπό. Νομίζω ότι αν ζούσα στην αρχαία Ρώμη, θα άραζα στο Κολοσσέο συνέχεια. Και αν ήμουν αυτοκράτορας, κάτι που πιστεύω ότι θα μου τέριαζε πάρα πολύ, θα διοργάνωνα τα καλύτερα πάρτι του αρχαίου κόσμου. Αντί να το γεμίζω με νερό για ναυμαχίες, θα το έκανα την πιο hot παραλία με τους καλύτερους DJ της εποχής. Παραγωγάρα θα το έκανα. 4 ορόφους έχει το Κολοσσέο. Τώρα νομίζω είμαστε στον δεύτερο. Οι γυναίκες και οι κατώτερες τάξεις έπρεπε να είστε στον τέταρτο όροφο. Απαγορεύεται να είσαι εδώ μαζί μας. Λοιπόν, πρώτο αυτοκράτορας και ευγενής. Δεύτερο, πλούσιοι. Τρίτο, λιγότερο πλούσιοι. Και τέταρτο, η Ελένη Βαΐτσου με τις φίλες της. Αυτό πάνω είναι κατεστραμμένο, το ξέρεις. Όχι, φαίνεται. Από τι όμως, από κεραυνό ή από σεισμό? Θα πάω από κεραυνό. Αυτή είσαι. Τα βρικά. Ναι, αλλά ξέρεις γιατί. Επειδή σεισμοί δεν γίνονται, ενώ η Ιταλία είναι πολύ σεισμογενής περιοχή, στη Ρώμη δεν γίνονται σεισμοί. Γιατί υπάρχει μια μεγάλη σπηλιά από κάτω που απορροφά όλους τους κραδασμούς. Και γι' αυτό έχουν μείνει και όλα αυτά τα κτίρια για χιλιάδες χρόνια και δεν έχουν καταστραφεί τελείως. Αψίδα. Η αψίδα του Κωνσταντίνου. Αργυρού. Όχι. Του πρώτου. Ρώματα, δίνεις δικαιώματα. Να μου λες. Ναι. Του πρώτου χριστιανού αυτοκράτορα. Μουσική από τον Gladiator, τη θυμάσαι? Ναι. Όχι. Αυτό είναι Πειρατές της Καραϊβικής. Εντάξει, και τι έγινε? Είναι άλλη ταινία. Αφού γινόταν ναυμαχίες εδώ πέρα. Γεμίζαν όλα εδώ πέρα το θέμα με νερό, βάζαν πλοία και γινόταν ναυμαχίες. Από εδώ πέρα που προχωράμε, από εκεί ήταν η είσοδος που μπαίναν οι μονομάχοι και από εκεί βγάζαν τους νεκρούς. Σ' άρεσε το Κολοσσέο? Μου άρεσε πάρα πολύ. Πληρώσαμε είσοδο. Παλιά που βλέπαν και θεάματα, εμείς δεν είδαμε και τίποτα. Παλιά παιδιά δεν πληρώναν, ήταν ελεύθερη είσοδος και βλέπανε θεάματα. Και δεν είχε μόνο αίματα. Στο πρώτο πρόγραμμα του Κολοσσέου είχε κωμικό θέμα. Με ζώα και τέτοια. Δεν ξέρω τι βγαίνανε, αλλά ήταν κωμική η φάση. Παιδιά, έχει 80 εισόδους και εξόδους φυσικά και γέμιζε σε 15 λεπτά και άδειαζε σε 5. Και τώρα θα μπούμε στο Βατικανό. Το Βατικανό είναι ξεχωριστό κρατήδιο. Σόπα ρε. Ναι, έχει δική του σημαία. Και πού είναι τα σύνορα?
Εδώ. Αυτά εδώ. Ναι. Δηλαδή από εδώ είναι Βατικανό και από εδώ είναι Ιταλία. Εδώ είμαστε Ιταλία, ναι. Διαβατήριο. Δεν νομίζω ότι χρειάζεσαι. Ναι, δεν χρειάζεται διαβατήριο. Δηλαδή, Πάμε, έλα. δηλαδή... Έτσι περνά σύνορα. Βατικανό, Ιταλία. Ναι. Βατικανό, Ιταλία. Βατικανό, Ιταλία. Βατικανό, Ιταλία. Βατικανό. Αυτό το γλυπτό το έχει φτιάξει ο Μπενίνι και είναι 28 μέτρα. Ο Ρομπερτό. Όχι, ο γλύπτης. Okay. Ο Τρούλος... Περίμενε, πόσο είναι, 28 μέτρα. 28. Ο Τρούλος είναι ήταν 130 αρχικά, ναι. Αλλά σηκώσανε τα θεμέλια, βάλανε κάτι στηρίγματα και λέει έγινε 136. Είναι ο τάφος του Απόστολου Πέτρου. Φοβερό, Τόμπα ντελ'Αποστόλο Πιέτρο. Του τρίβεις το πόδι και είναι λιωμένο, τα δάχτυλα δεν υπάρχουνε. Βλέπεις που έχει λιώσει. Φοβερό, εδώ πέρα. Είναι από το που χαϊδεύεις, που έρχονται όλοι και χαϊδεύουν και κάνουν την προσευχή τους στον Άγιο Πέτρο. Είναι λιγότερο λιωμένο. Κάνει αυτό. Η ευχή που θα έκανα εγώ θα είναι. Μην μας πάρει σύντομα, ξέρω εγώ. Η Πέτρε. Σωστό. Ωπα, απίστευτο. Γιατί. Ελπίζω να μην τα πούμε σύντομα. Άλλη μία, ενωθείτε λίγο πιο κοντά. Αγκαλιάστε και λίγο, πιάστε λίγο. Όχι. Μια φορά τη βλέπετε. Εσύ από πίσω δεν φαίνεσαι πολύ. Βάλει λίγο μύτη. Εσύ. Λίγο μύτη δώσε. Δώσε λίγο μύτη. Λίγο το δεκάποτο. Μάνα, η μάνα παίρνει τηλέφωνο. Παιδιά, ντροπή. Έλα, μαμά, τι κάνεις. Α, εδώ, στο Βατικανό. Κάνω τα δικά μου. Είμαι στη Βασιλική του Αγίου Πέτρου. Εδώ πέρα, στη Ρώμη. Εδώ. Έλα. Α, τι είναι εκεί. Η Πιετά. Του Μιχαήλ Άγγελου, η Πιετά. Η Παναγία που κρατάει το νεκρό σώμα του Χριστού. Α, ναι. Πάμε να το πούμε αυτό. Αν προσέξεις, η μύτη της Παναγίας είναι σπασμένη. Κάποιος φανατικός είχε έρθει και είχε επιτεθεί, είχε ρίξει πέτρα, δεν ξέρω κάτι, στο άγαλμα και είχε σπάσει τη μύτη. Και από τότε είναι σε τζαμαρία, το έχουν κλείσει. Απίστευτο ήταν μέσα, Ναι. Εγώ έπαθα πλάκα. Νομίζω ότι όσες φορές και να δεις αυτή τη βασιλική, πάντα μένεις με το στόμα ανοιχτό με το που μπεις. Ναι, και γενικά τη Ρώμη βασικά. Είναι σαν ένα μουσείο, έτσι. Σαν να μπαίνεις σε μουσείο. Και οι περισσότερες εκκλησίες στη Ρώμη είναι έτσι. Σε έφερα στο καλύτερο καφέ της Ρώμης. Σαν Ευστάτσιο Ιλ Καφέ. Πάμε, με κεράσεις, Λοιπόν, περίμενε. Κάτσε λίγο εδώ πέρα έξω εσύ. Την έβαλα και κάθισε έξω για κάποιο λόγο. Όταν κάθισε έξω, πληρώνεις περισσότερο το καφέ. Εγώ θα κάτσω να πιω εδώ το καφέ στο μπαράκι, χαλαρός. Έχει μεγάλη διαφορά πάντως το έξω με το μέσα. Αλλά η Ελένη δεν το ξέρει αυτό. Θα το μάθει στο τσεκ. Εντάξει. Σε περιμένω μια ώρα. Πόσο πληρώσαμε? 3,90. 1,30. Τι? Θες να μου πεις λίγο τι συνέβη εδώ? Στην υγειά σου! Δεν κατάλαβα. Γιατί πλήρωσα τα διπλά, τριπλά, επειδή το πίνεις όρθιος. Λέμε τρελά χαρούμενος μιλάμε. Είμαστε στην καλύτερη περιοχή, Τραστέβερε. Καφέ, μπαρ και τέτοια, τα δικά μου δηλαδή. Αλλά εσύ σίγουρα ξέρεις τι σημαίνει Τραστέβερε, γιατί είναι αγαπημένα σου, για πες. Φυσικά και ξέρω. Τα ξέρεις. Τραστέβερε, πέρα από τον Τίβερη. Και αυτό που δεν ξέρεις φυσικά είναι ότι είναι η πρώτη περιοχή που ιδρύθηκε από την από εδώ πλευρά του Τίβερη. Είναι η πιο παλιά και γι' αυτό είναι και πιο ακριβή, Χριστό, θες να χορέψουμε? Πλάκα κάνεις τώρα, ναι. Θα μου χαρίσεις αυτό το χορό? Όχι. Έλα! Τι, κατά γιατί χορός είναι? Έλα!
Λαγότερο που είναι. You are the best. Αυτή είστε! Ναι! Τέλειο! Φοβερό! Salve, sono Cristo. I'm a very big TV star in Europe and my personal assistant Eleni. We are the tourists! Μείνετε μαζί μας για να μάθετε πώς πάνε πιάτα οι Ιταλοί ακούγοντας ελληνική μουσική, αλλά και ποιο είναι το καλύτερο σημείο της Ρώμης για να βγάλετε την κορυφαία selfie. Λοιπόν, ήσουν φανταστική ξεναγός. Εγώ. Τέλεια. Ο Νταν Μπράουν. Μάθαμε τα πάντα. Αλλά οκ, πέρασε η ώρα. Πάμε πουθενά, να πιούμε τίποτα. Περιτύβο κτλ. Ναι, σωστή ώρα νομίζω. Νομίζω ότι είμαστε στο Παιδιά, καλύτερο σημείο. εδώ είναι το καλύτερο μέρος για να βγάλετε την Instagram selfie του ταξιδιού σας. Βλέπουμε όλη τη Ρώμη. Αυτός είσαι! Καλησπέρα, παιδιά. Τι γίνεται, Πώς πάει, ήταν το μαγαζί ελληνικό και πήγαμε να σε γνωρίσουμε. Πολύ καλά κάνατε. Εγώ είμαι ο Χρήστος και είναι η Ελένη. Γεια σου, είμαι ο Θοδωρής. Είναι χαμός. Ευχαριστούμε πολύ. Το μαγαζί εδώ πόσα χρόνια το έχεις? Είναι ένας πολιτιστικός σύλλογος. Ο πιο παλιός ελληνοϊταλικός πολιτιστικός σύλλογος της Ρώμης. Λέγεται Associazione Culturale Italo-Greca Hellas. Άρα το μαγαζί είναι του συλλόγου? Το μαγαζί είναι του συλλόγου, του ελληνοϊταλικού. Ιδρύθηκε πριν από 27 χρόνια, πάντοτε εδώ η έδρα. Και ουσιαστικά όλες οι εκδηλώσεις, οι πρωτοβουλίες γίνονται εδώ μέσα. Έχουμε σχολή χορού, παραδοσιακών χορών, η φωτογραφία που πολύ ωραία. οι φωτογραφίες είναι... Το πελατολόγιο σου τι είναι εδώ πέρα, Ιταλοί κυρίως ή... Ιταλοί, ναι, ως επιτοπλίστων είναι Ιταλοί. Γουστάρουν οι Ιταλοί Ελλάδα. Τους αρέσει πολύ, σπάμε πιάτα Παρασκευή ή Σάββατο. Φτιάχνουμε γύρο, φτιάχνουμε μουσακά. Κάνετε γύρο. Ναι. Τον φτιάχνεις εσύ ή έρχεται πακέτο από Ελλάδα? Εμείς. Ψάρια έχεις? Όχι, έχω μόνο ψάρια καπνιστά από την Μυτιλήνη. Έχω λακέρδα, σαρδέλα και σκουμπρί. Έχει ένα φως εδώ, ιδιαίτερο. Αρέσει ιδιαίτερα, αρέσει πολύ, αρέσει με μια ειλικρίνεια. Μας εκτιμούν και μας σέβονται χωρίς εμείς να το καταλαβαίνουμε άμεσα. Γι' αυτό είναι νομίζω προϊόν ιστορίας. Δεν είναι κάτι το οποίο κερδίσαμε εμείς. Προέρχεται από αυτό που έκαναν άλλοι πριν από μας. Άλλοι που έγραψαν τραγούδια, άλλοι που χόρεψαν, άλλοι που έσπασαν πιάτα, άλλοι πριν από μας που κατάφεραν να φτιάξουν μια εικόνα της Ελλάδας στην Ευρώπη, η οποία σήμερα είναι σεβαστή. Είναι ακόμη παράδειγμα πολιτισμού. Καλά, με το που γυρίσουμε Αθήνα, γενικό ρεκτιφιέ. Σωστά, πρέπει να προσέξουμε την υγεία μας λίγο. Και την ομορφιά μας. Τι σου έχω? Τι μου έχεις? 2 ετήσιες κάρτες υγείας από την Electroholic, δωρεάν εξετάσεις και τρελές εκτόσεις μόνο για μας που ψωνίζουμε. Παραγωγάρα! Με το που φτάσουμε Αθήνα ραντεβού. Κλείσαμε. Από το site. Ακόμη ένα ταξίδι στη Ρώμη τελείωσε. Και αν νομίζει ο Χρήστος ότι η μόνη μου ευχή στη Φοντάνα τη Τρέβη ήταν αυτή που άκουσε, γελιέται. Έκανα τη σωστή ευχή και η επιστροφή μου στη Ρώμη είναι βέβαιη. Και μάλιστα πολύ σύντομα. 11η φορά στη Ρώμη και πάλι έφαγα τα πόδια μου στα αρχαία. Την επόμενη φορά θα πάω μόνο αν έχουν απεργία τα μουσεία και φυσικά χωρίς τη βαΐτσου. Βόλτα με Βέσπα, οκ. Να φτιάξω πίτσα, οκ. Να συναντήσω Μαγολά, ναι. Να φάω παγωτό, οκ. Να πιω καπουτσίνο, οκ. Tomorrow is another day, and so I stop taking away. Life is so precious, and so I say, I stop taking away. Life is so precious, and so I say, wake up, you're gonna fight so right. I'm not getting in and put me fight. Rolling stone, they are gonna fight.
Παραγωγάρα. Παραγωγάρα. Say, παραγωγάρα. Say, παραγωγάρα. Καλύτερα από μένα το λένε. Yes, Sky TV in Greece. Wait, really? Say, παραγωγάρα. Παραγωγάρα. Παραγωγάρα.